Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Εδώ είμαστε και πάλι για το τέταρτο και τελευταίο μέρος της τελευταίας εκπομπής της εβδομάδας, πάντα στο λιμανάκι της Νέας Χώρας. Στην αρχή φάγαμε, κολυμπήσαμε στην παραλία, ήπιαμε και λίγο, μετά βουτήξαμε πιο βαθιά, τόσο με την κατάδυση, όσο και με τα κορίτσια της συγχρονισμένης κολύμβησης του Νόχ, που περνάνε αρκετή ώρα μέσα στο νερό. Τώρα θέλουμε να χαλαρώσουμε λίγο και να αναζωογονηθούμε για το Σαββατοκύριακο. Θα το κάνουμε αυτό με ένα μασαζάκι από το Στέλιο Βελκόπουλο που είναι δίπλα μας. Ο Στέλιος είναι επαγγελματίας μασέρ. Στέλιο, καλησπέρα. Καλημέρα, τι κάνουμε. Μια χαρά. Λοιπόν, θα μας κάνεις μασάζ. Ναι, έχω έρθει εδώ πέρα για να σας χαλαρώσω μετά από όλα αυτά που πέρασατε σήμερα. Δεν ήταν κακά, δεν τα λες και κακά. Όχι, όχι, υπέροχα ήταν. Να μιλήσουμε λίγο για το μασάζ που δεν ξέρει ο κόσμος και να πούμε 2-3 πραγματάκια. Ξέρουμε ότι το μασάζ σε χαλαρώνει. Χαλαρώνει μόνο το σώμα σου, χαλαρώνει και το πνεύμα. Τι είναι το μασάζ? Το μασάζ εξισορροπεί σώμα και πνεύμα. Είναι μια καλή λύση στις μέρες μας, ειδικά τώρα που έχουμε επικρατεί το άγχος και το στρες. Βοηθάει να χαλαρώσεις, βοηθάει στην αποκατάσταση από τραυματισμούς. Δηλαδή πέρα από το να είναι κάποιος σωματικά κουρασμένος ή να έχει, όπως είπες και εσύ, κάποια ενόχληση που να θέλει να διορθώσει, μπορώ να κάνω μασάζ χωρίς να έχω τη φυσική ανάγκη, απλά γιατί θέλω να διάσω, θα με βοηθήσει να διάσω? Το μασάζ πρώτα απ' όλα δεν γίνεται μόνο σε αθλητές, όπως σκέφτονται κάποιοι. Είναι και σε ιδιώτες, σε νοικοκυρές που από την κούραση, από το άγχος που επικρατεί την ημέρα, είναι το πιο χαλαρωτικό που μπορείς να κάνεις και είναι ένα πολύ καλό δώρο για τον εαυτό σου. Και να ξεφύγεις. Είναι λίγο παρεξηγημένο το μασάζ στην Ελλάδα. Δυστυχώς στην Ελλάδα είναι, ναι. Είναι κάποιοι συνειρμοί που δεν είναι για μεσημεριανή εκπομπή, να στο πω απλά. Όταν μιλάμε για επαγγελματικό μασάζ, όλοι αυτοί οι συνειρμοί και τα ταμπού που υπάρχουν στην Ελλάδα είναι λάθος. Εγώ επειδή το κάνω αυτό γύρω στα 10 χρόνια, έχω συναντήσει πολλά. Το λάθος είναι ότι οι γυναίκες ντρέπονται να κάνουν από κάποιο άντρα μας. Αυτό είναι λάθος, γιατί όπως και να έχει ο άντρας, για να έχεις αποτέλεσμα στο μασάζ, ο άντρας θα χρησιμοποιήσει λίγο δύναμη. Γιατί και με το χάδι δεν έχεις αποτέλεσμα. Και αυτό δεν μπορεί να σου προσφέρει μια γυναίκα μασέρ. Μπορεί, αλλά είναι μικρό το ποσοστό. Και οι άντρες το έχουν παρεξηγήσει, το πάνε αλλού το θέμα. Αλλά όταν μιλάμε για επαγγελματικό μασάζ, είναι για την αποκατάσταση, για τη χαλάρωση και για τέτοια θέματα. Μιας και μιλάμε για επαγγελματικό μασάζ, σου είπαμε ότι θα είχαμε μια ξαπλώστρα. Είπες όχι, θα φέρω το κρεβάτι μου, θα φέρω τα εργαλεία μου. Βλέπω έχει στήσει ένα ειδικό κρεβάτι. Έτσι ακριβώς. Όταν μιλάμε για επαγγελματική δουλειά και όταν κάποιος λέει ότι είναι επαγγελματίας, και είναι επαγγελματίας, γιατί έχει διαφορά το ένα με το άλλο. Γιατί κάποιοι λένε, αλλά δεν είναι. Ζουλάνε δηλαδή, αυτοί λένε ότι είναι μασέρ και απλά ζουλάνε. Έτσι ακριβώς, ναι. Απλά το γράφουν σε μια πινακίδα και λένε ότι είναι. Όπως πολλοί περιπλανόμενοι, πάρα πολλοί περιπλανόμενοι στις παραλίες των Χανίων. Πρέπει γενικά, για να κάνεις τη δουλειά και να έχεις καλά αποτελέσματα, πρέπει να έχεις αυτό το κρεβάτι. Βλέπω πολλούς περιπλανόμενους στις παραλίες που πηγαίνουν και κάνουν μασάζ στις ξαπλώστρες. Θέλω να πω στον κόσμο να προσέχει πολύ, γιατί ούτε επαγγελματίες είναι και ούτε και πληρούν τους κανόνες υγιεινής. Μάλιστα. Πέρα από το αποτέλεσμα, το οποίο δεν θα μπω καν στη διαδικασία να σε ρωτήσω, το να πας να κάνεις μασάζ από κάποιον που στην ουσία δεν το έχει, ρε παιδί μου. Ναι. Μπορεί να είναι και επικίνδυνο, δηλαδή μπορεί ακόμα και να σε τραυματίσει, είπες και για κανόνες υγιεινής. Φυσικά και να σε τραυματίσει, μπορεί να σου δημιουργήσει δερματικά προβλήματα και 1000 άλλα δύο. Και τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσει πρέπει να είναι ελεγμένα. Μάλιστα. Παρ' όλα αυτά, μασάζ και παραλία ταιριάζουν. Απλά δεν γίνεται έτσι όπως έχουμε συνηθίσει να το βλέπουμε. Η απόλυτη χαλάρωση είναι, πιστεύω, και όλοι πρέπει να το δοκιμάσουν το καλοκαίρι. Αλλά από κάποιο επαγγελματία, για να έχουν και τα σωστά αποτελέσματα. Συνδυάζεται δηλαδή η παραλία με το μασάζ? Ναι, φυσικά. Πας, ρίχνεις μια βουτιά. Πρώτα απ' όλα το μασάζ σε ταξιδεύει. Είσαι στην παραλία, πας για να χαλαρώσεις, κάνεις τη βουτιά σου, κάνεις ένα μασαζάκι, το συνδυάζεις απόλυτα. Εσύ είσαι στις παραλίες των Χανίων? Είναι η τρίτη χρονιά που έρχομαι στα Χανιά και έχω ένα χώρο στο Ήλιος και Άμμος και κάνω μασάζ για όλους τους λεωμένους και μη.
Όταν λες έχεις ένα χώρο και όλα αυτά που βλέπουμε, δηλαδή τα κρεβατάκια, τα λαδάκια, οι ιστορίες, τα σύνεργα, είναι Όλα εκεί. αυτά και άλλα πολλά. Ναι. Και έρχονται και με βρίσκουν. Δεν πηγαίνω σε ξαπλώστρες. Α, έρχονται και σε βρίσκουν και τους πας εσύ εκεί. Στο χώρο μου και κάνουμε μασάζ πάνω στο κρεβάτι. Μάλιστα. Έρχεται ο κόσμος. Ή στο αρκετός. στρώμα, το ταϊλανδέζικο μασάζ. Έρχεται ο κόσμος. Και απλά το κακό είναι ότι δεν είναι πολύ. Τα τελευταία δύο χρόνια έχει αρχίσει και το μαθαίνει ο κόσμος στο μασάζ. Απλά είμαστε λίγο πίσω. Είναι μέχρι να κάνεις το πρώτο μασάζ. Μετά μπαίνεις στη ζωή σου. Έχεις κερδίσει πελάτες, δηλαδή ήρθανε κάποιοι για το γούστο, ας πούμε, να το δοκιμάσουν και πλέον το έχουν αγαπήσει και σου έρχονται συχνά. Πολλοί ήρθαν επειδή τους παρέπεψαν κάποιοι άλλοι για το χαβαλέ και με έχουν γίνει πελάτες μου και συνεχίζουμε και κάνουμε και στην Αθήνα. Και με άλλους κάνουμε όποτε έρχομαι στα Χανιά. Μάλιστα. Εσύ λοιπόν είσαι στην Αθήνα. Στην Αθήνα είμαι, δουλεύω κατοίκον, έχω τη δική μου πελατεία, δουλεύω με αθλητές, έχω συνεργαστεί με την Εθνική Ελλάδος Άσου Βαρών, με διάφορες άλλες ομάδες και δουλεύω και με ιδιώτες, Δηλαδή, με νοικοκυρές και με απλό κόσμο. μασάζ, είπες αθλητές. Σε πρωταθλητές θα πω εγώ. Ναι, και σε πάρα πολλούς Οι οποίοι πρωταθλητές κάνω. το είχαν αυτό μέρος της προετοιμασίας του σώματός τους για το αγώνισμα. Έτσι ακριβώς. Και οι δύο μάλιστα τώρα έχουν πάει και Ολυμπιάδα. Έχεις στείλει δύο παιδιά Ολυμπιακούς. Ναι. Μήπως θα μου κάνεις και εμένα μασάζ προλαβαίνω του 16 τους Ολυμπιακούς. Εύκολα, έτσι όπως σε βλέπω. Και στα Χανιά πώς κατέληξες, πώς προέκυψε. Να τον. Έχουμε τον Αντώνη τον Ιγκλεζάκη στην κάμερα. Πες τα μόνο σου, πες τα. Έχω ένα φίλο που είναι εδώ από τα Χανιά, τον Αντώνη τον Ιγκλεζάκη. Είναι στάρ παιδί Και μου. μου τύπος, το- Δηλαδή κάθεται από πίσω και θέλει συνέχεια να ακούγεται το Έτσι όνομά του. ακριβώς. Προχθές πάλι λέγαμε γι' αυτόν. Τώρα του έλεγε εσύ, Αντώνη, θα πω, σου λέγε όχι, δεν θέλω να πει. Ή δεν περάσαν φίρμα. 5 λεπτά, λέει, Όπα δεν λένε τίποτα για μένα και άρχισε να πετάγεται. Είναι φίρμα όπως και να το κάνουμε. Έτσι. Με προέδρεψε και τελικά είχε δίκιο και έχω περάσει πάρα πολύ καλά και τα 3 χρόνια που έρχομαι εδώ πέρα. Είναι καλή φυσιογνωμία ο Αντώνης. Έτσι. Πώς τα διάλεξες τα Χανιά από τον Αντώνη ή εδώ τον γνώρισες τον Αντώνη, εδώ τον γνώρισες. Εδώ το γνώρισα τον Αντώνη μέσω Πώς ενό- διάλεξες τα Χανιά από όλες τις εγώ περιοχές? δεν ξεκίνησα από τα Χανιά να δουλεύω σε παραλία το καλοκαίρι. Εγώ δουλεύω στην Αθήνα, αλλά το καλοκαίρι, τον Αύγουστο, φεύγω και δουλεύω σε κάποια παραλία κάποιο και τουριστικό συνδυάζω πρόγραμμα και τις διακοπές μου και τη δουλειά. Ξεκίνησα πριν το 2007 και δούλεψα στην Ικαρία. Μετά είχα πάει στη Λακωνία, στο Μαυροβούνι, σε μια περιοχή και μετά ήρθα στα Χανιά. Αν βάλω βέβαια τα νούμερα κάτω, καταλαβαίνω το εξής. Ότι δεν έκατσες πουθενά περισσότερο από 2 χρόνια στα υπόλοιπα. Και καμία στα Χανιά σχέση. κοντεύεις να ριζώσεις. Καμία σχέση. Περιμένω πώς και πώς κάθε καλοκαίρι να έρθει ο Αύγουστος. Επαγγελματικά μόνο ή και γιατί περνάς και τόσο καλά. Και επαγγελματικά και η ζωή, εδώ οι άνθρωποι που έχω γνωρίσει όλα συντελούν και είναι υπέροχα, δηλαδή περνάω πολύ καλά. Μάλιστα. Από όλες τις απόψεις. Να περάσουμε και στα έργα τώρα. Ναι, Έχουμε φυσικά. την Νίκη Μανιουδάκη, σου φέραμε μοντέλο. Ναι, τέλεια, Και όταν τέλεια. λέμε μοντέλο, όχι μοντέλο στα λόγια να κάτσει για να κάνει την επίδειξη. Η κοπελιά είναι όντως μοντέλο, είναι χανιώτισσα. Ωραία, τέλεια. Ασχολείται επαγγελματικά με το modeling και θα της κάνουμε ένα μασαζάκι για να δείξουμε και στον κόσμο όλα αυτά που λέγαμε τόση ώρα. Τέλεια. Λοιπόν, Ωραία, Νικούλα, μια χαρά. πέρα στο κρεβατάκι. Να βάλω και τη ζώνη του μασάζ που βάζω τα λάδια. Τα σύνεργα, Μπράβο, έτσι ακριβώς. Θες να ξαπλώσει η μπρούμητα, καθοδήγησε την. Μπρούμητα, θα βάλουμε το κεφαλάκι μέσα. Έχεις ξανακάνει μασάζ? Ωραία. Α, έχεις ξανακάνει. Σήκω καλέ να πες το πίσω αυτό. Έχεις ξανακάνει με το Στέλιο. Ναι, πέρυσι. Κατά τύχη είχε έρθει στην παραλία και εγώ δεν το ήξερα, τώρα μου το θύμισε. Πέρυσι. Α, γι' αυτό ήταν τόσο πρόθυμη. Για σένα το έκανε, όχι για μένα, μάλιστα. Εντάξει, δεν νομίζω. Λοιπόν, βάζουμε τα χέρια εδώ, τα ποδαράκια. Θα κάνουμε ένα πέρασμα γρήγορα από όλο το σώμα. Θα ξεκινήσουμε γλουτούς, μέση, πλάτη, ομοπλάτη, ώμους, χέρια, αυχένα, δικέφαλο, γαστροκνήμιο, πατούσες. Όλα αυτά. Όλα αυτά σε ένα γρήγορο πέρασμα, μην αγχώνεσαι. δεν Έχεις έχεις μάθει, ώρα. όχι, επειδή στα έδειχνα πριν πώς γίνονται. Έτσι ακριβώς. Δεν είμαι σίγουρος ότι έχεις μάθει Ό,τι καλά. ξεχνάω θα με βοηθάς. Έτσι. Χρησιμοποιώ διάφορα λάδια, αιθέραια έλαια και αρώματα. Μάλιστα. Όλα αυτά που βλέπω εδώ. Όλα αυτά είναι αρώματα και αιθέραια έλαια που έχουν διάφορες ιδιότητες, κυρίως τα αιθέραια έλαια. Τώρα έχουμε μιλήσει και μου είπε να τις βάλω και χριμπάρι Αιγύπτου. Είναι ιδιαίτερο άρωμα και, πηγαίνει και με Πέρα το από τη καλοκαίρι. μυρωδιά, το λάδι που χρησιμοποιείς αφήνει και διαφορετική αίσθηση. Ναι, ενυδατώνει πρώτα απ' όλα. Ναι, ενώ ανάλογα με το τι θα διαλέξει θα είναι διαφορετικό και η αίσθηση που θα έχει, ή είναι μόνο η μυρωδιά. Κυρίως η μυρωδιά, διαφορετική αίσθηση έχουμε με τα αιθέραια έλαια που έχουν και διάφορες Και εκεί ιδιότητες. υπάρχουν επιλογές. Δηλαδή Ναι. μου λες έχω αυτό και αυτό και αυτό και σου Παντού, λέω εγώ ποιο παντού. θέλω. Μάλιστα. Λοιπόν, κάνουμε ένα γρήγορο πέρασμα
σε όλο το σώμα. Το ότι τρίβεις τα χέρια σου είναι μέρος της διαδικασίας, έτσι, όχι επειδή έχεις την νίκη Δεν μπορείς πελάτης. να το πιάσεις τον άλλον, όλα χρειάζονται την προετοιμασία τους. Κάνουμε ένα γρήγορο πέρασμα για να δούμε σε τι κατάσταση είναι η μυς. Ωραία. Πώς τους βλέπεις, Είναι λίγο σφιχτή από την ομοπλάτη και πάνω αυχένα και χέρια. Θα τους χαλαρώσουμε. Όπως ο περισσότερος κόσμος, γιατί όλο το στρες και το άγχος καταλήγει εδώ, στους τραπεζοειδείς και στους καλινούς. Να ξεκαθαρίσουμε, γιατί ίσως κάποιοι να μην το καταλάβουν την πρώτη φορά. Όταν λέμε στρες και άγχος, δεν είναι μόνο η πίεση πνευματική, καταλήγει και βγάζει σωματική κούραση. Και από την κακή τη στάση πάρα πολλές φορές, επειδή σηκώνουμε τους ώμους, εδώ πέρα δημιουργείται μπλοκάρισμα και μετά μπορεί να έχουμε μικρανίες, αφηνικά και. Λοιπόν, κάνουμε ένα γρήγορο πέρασμα με ένα λάδι. Τώρα εγώ θα σας κάνω ένα πάντρεμα από όλα τα είδη μασάζ που έχω μάθει. Και θα σας πω και 2-3 λόγια για να ξέρετε τι μασάζ υπάρχουν. Το κάνεις και στον πελάτη ή είναι καθαρά και να μας δείξεις? Ή διαλέγει ο πελάτης? Διαλέγει ο πελάτης, αν και οι περισσότεροι διαλέγουν αυτό τη μίξη εδώ πέρα. Αυτό λέω. Ναι. Κάνεις και μίξη. Δηλαδή Κάνω. Αυτό το έχω ονομάσει Oriental λέγεται. Ναι. Και είναι διάφορα είδη από όλα αυτά που έχω Μία μάθει. απ' όλα με τζατζίκι θα το έλεγα εγώ. Έχει τα καλύτερα αποτελέσματα. Βέβαια, μεμονωμένα μπορείς να κάνεις και σιάτσου, που είναι οι δακτυλοπιέσεις. Ταϊλανδέζικο που γίνεται σε στρώμα κάτω πάνω από τα ρούχα και χρησιμοποιείς παλάμη, αγκώνα, πέλμα και γόνατο. Μπορείς να κάνεις ρεφλεξολογία που είναι κάτω για τις πατούσες και είναι αντανακλαστικά σημεία για όλο το σώμα. Αγιουβέρδα που είναι για το κεφάλι. Σουηδική μάλαξη που έχει κάποιες ιστοποιίες κτλ. Και άλλα πολλά. Το σύνολο πόσα? Το σύνολο είναι πολλά. Όλα αυτά εσύ τα ξέρεις, μπορείς Όλα να αυτά κάνεις? τα ξέρω, ναι, γιατί- Δηλαδή έρχεται κάποιος του λέει σατό και όλα αυτά που μου είπες. Όλα αυτά. Αν και οι περισσότεροι διαλέγουν το Oriental. Αλλά είναι και πολλοί που διαλέγουν τη ρεφλεξολογία, για παράδειγμα. Είναι και το λεμφικό που βοηθάει πολύ στις γυναίκες που έχουν πρόβλημα με την κυταρίτιδα. Τι άλλο. Αυτά κυρίως. Πόση ώρα κρατάει κανονικά το μασάζ? Εδώ προφανώς μας κάνεις μια επίδειξη. Ο πελάτης που θα έρθει να σε βρει στο άμμος και ήλιος, πόση ώρα περίπου κρατάει? Λοιπόν, κανονικά το μασάζ κρατάει 1 ώρα για μια ολόκληρη συνεδρία. Αλλά λόγω καλοκαιριού και λόγω παραλίας που δουλεύω. Είναι πιο χαλαρό, πιο light. Δεν μπορώ εγώ τον άλλο να τον αναγκάσω να κάνει 1 ολόκληρη ώρα. Έχω βγάλει τεταρτάκια. Δηλαδή διαλέγει ο άλλος τέταρτο. Μισάωρο, 45, 1 ώρα. Μπορεί να διαλέξει από 15 μέχρι. Πάει για μπάνιο και να μην έχει το χρόνο και θέλει να κάνει ένα τέταρτο. Δεν μπορώ εγώ να του πω αναγκαστικά 1 ώρα, άλλο όταν πηγαίνω κατοίκον στο σπίτι. Το τέταρτο σε σχέση με τη 1 ώρα. Προφανώς δεν θα έχει το ίδιο αποτέλεσμα. Φέρνει όμως αποτέλεσμα έστω και ένα τεταρτάκι. Απλά με το τέταρτο δεν μπορείς να κάνεις σε όλο το σώμα. Κάνεις μεμονωμένες περιοχές. Δηλαδή, κάνεις ομοπλάτη και πάνω. Μπορείς να του κάνεις τα χέρια ή τα πόδια ή τις πατούσες. Ανάλογα τι θέλει. Να πούμε πόσο περίπου κοστίζει για να καταλάβει και ο κόσμος. Τώρα στην παραλία που δουλεύω στα Χανιά, το τέταρτο είναι 10 ευρώ. Και όταν λέμε τέταρτο, μπορεί να είναι και 20 λεπτό. Εγώ το ποσό. Δηλαδή για κάποιον που έχει πάει στην παραλία και έχει ήδη δώσει ένα δεκαρικάκι για την ξαπλώστα και τον καφέ, να κάνει και κάτι το οποίο θα είναι και μια εμπειρία. Και είναι και κάτι που βοηθάει και τον εαυτό του να χαλαρώσει. Και εκτός από αυτό είναι και πιο φθηνό και από κάποιους πλανόδιους που βλέπω που κυκλοφορούν και δεν είναι καν επαγγελματίες. Και εμείς που το έχουμε σπουδάσει, έχουμε κάνει σεμινάρια και Ελλάδα και εξωτερικό, βάζουμε μια λογική τιμή για να μπορεί να το απολαύσει ο κόσμος και να το βάλει και στην καθημερινότητά του. Γιατί είναι πολύ ευεργετικές οι ιδιότητες που έχει το μασάζ. Ο κόσμος τι σου λέει μετά από αυτό? Του αρέσει πάρα πολύ, χαλαρώνει. Και πολλοί μου λένε κρίμα που δεν το είχα δοκιμάσει εδώ και καιρό, γιατί ντρεπόμουν. Σου έχει τύχει κάποιος, επειδή μου το είπες 2-3 φορές, σου έχει τύχει κάποιος που να έχει κάνει μασάζ σε κάποιον από αυτούς τους πλανόδιους που λες και να έρθει μετά σε σένα? Μου έχει τύχει πάρα πολλές φορές. Κατάλαβε τη διαφορά, τι σου είπε? Οι περισσότεροι κατάλαβα, αλλά καλύτερα να ρωτήσετε τους ίδιους. Τι κάνουμε τώρα? Απλά για να ξέρεις, τα σημεία που χαλαρούν περισσότερο είναι ο αφιένας στο κεφάλι, οι παλάμες και τα πέλματα. Αυτά τα 3 σημεία, για να τα ξέρει και ο κόσμος, είναι που χαλαρούν περισσότερο. Και ένα χρηστικό μέσο για μασάζ, μπορεί να το έχει ο καθένας στο σπίτι του, και όπου βλέπει τηλεόραση για να χαλαρώσει, είναι αυτό εδώ. Το βάζει στο κεφάλι, διεγείρει και σε βοηθάει να χαλαρώσεις.
Και αυτό το κουβέρτι για σένα είναι δωράκι. Δικό μου είναι. Αν και το θέλει και ο κάμεραμάν. Ο Αγγλεζάκης. Θα δοθεί μάχη μετά. Αυτά γύρω από μασάζ. Φέρ το, λες δωράκι και το καβατζόζι, θα το πάρει ο Αντώνης στο τέλος, Μπήκε στην τσέπη μου αυτό. Νίκη, χαλάρωσες? Αρκετά. Λοιπόν, να σε αφήσουμε να συνεχίσεις. Κάπου εδώ τελειώσαμε εμείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δευτέρα ξανά. Ανάλυσέ το 3.30 με 5 το μεσημέρι. Καλό σας απόγευμα.